Μένουμε λοιπόν στο ίδιο θέμα. Παρέμβαση απόψε στις τομές κάνει ο αντιπρίτανης του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου, ο κ. Κώστας Γουλιάμος. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Συνεπώς, στείνεται σκηνικό πολέμου. Το νιώθει κανείς άλλωστε, βλέποντας τις κινήσεις γύρω από την Κύπρο, κυρίως των πλοίων. Τελευταία εξέλιξη όμως, η δήλωση από πλευρά Συρίας ότι ξέρετε, αν θέλετε τελικά τα χημικά μου, ελάτε πάρτε τα. Πάρτε τα στην κυδαιμονία των ΗΠΑ. Κύριε Τσουρούλη, πολεμικές πρακτικές από το παρελθόν οδηγούν κατευθείαν σε ένα μαύρο μέλλον. Και αν τελικά εισέλθουμε σε μια φάση πολεμικής σύραξης, έστω και περιορισμένης στρατιωτικής έκτασης, νομίζω πλέον ότι θα δούμε να μετατρέπεται το τοπικό πρόβλημα σε περιφερειακό ή ποιος ξέρει. Άρα είστε εξ αυτών που θεωρείτε ότι η Αμερική κάτι άλλο πάει να εξυπηρετήσει από το να αντιμετωπίσει την απειλή των χημικών όπλων? Κοιτάξτε, δεν ξεχνάω και δεν ξεχνάτε κι εσείς πως η Ανατολική Μεσόγειος εδώ και αρκετά χρόνια, ιδιαίτερα όμως τελευταία, έχει ξαναγίνει περιοχή του πλανήτη με τη μεγαλύτερη συσσωρευμένη και όξυνση αντιθέσεων ανάμεσα σε παγκόσμιες, περιφερειακές και τοπικές δυνάμεις, αλλά και περιοχή έκρηξης λαϊκών κινημάτων. Ναι. Η Αμερική σε αυτή τη φάση θέλει να επιβάλλει ένα είδος Pax Americana, θέλει οπωσδήποτε να καταστήσει την Ανατολική Μεσόγειο λίμνη ή λεκάνη πολιτικής και στρατιωτικής ισχύως για λογαριασμό της, αφήνοντας την οικονομική δύναμη, αν θέλετε, ισχύ στη Γερμανία, τον Ευρωπαϊκό Νότο. Συνεπώς πρέπει να συνυπολογιστούν όλα αυτά τα στοιχεία, αλλά το βασικότερο είναι ότι διακυβεύονται πάρα πολλά ζητήματα. Πάντως, εγώ οφείλω να υπογραμμίσω το εξής, ότι παρόλο που υπάρχει έτσι μεγάλη έμφαση στην αντιμετώπιση, αν θέλετε, αυτής της χημικής απειλής, δεν βλέπει κανείς την ίδια ευαισθησία πρώτον με τα θύματα αυτής της επίθεσης. Δηλαδή, γιατί δεν ασχολείται κανένας με τα θύματα, αφού μας νοιάζει τόσο πολύ. Δεν βλέπω να γίνεται καμιά προσπάθεια να εξαλειφθούν όλα τα χημικά όπλα από τον πλανήτη. Και αυτό θα μπορούσε να είναι μια προσπάθεια 2 ημερών, έλεγα εγώ. Βέβαια, έχετε απόλυτα δίκιο. Συμμερίζομαι την άποψή σας. Θα έλεγα ότι υπάρχουν και συγκεκριμένες φωτογραφίες που δείχνουν τον νυν Υπουργό Εξωτερικών των ΗΠΑ να έχει δείπνο μαζί με τον κύριο Άσαντ. Και βέβαια ήταν η περίοδος εκείνη όπου γινόταν η διαπραγμάτευση για την πώληση χημικών όπλων στη Συρία. Σε κάθε περίπτωση. Από την άλλη, εγώ θέλω να δούμε και την άλλη όψη του νομίσματος. Μήπως ένα ηγέτη με αυτά τα χαρακτηριστικά που δεν διστάζει, αν τελικά τα χρησιμοποίησε, να ρίξει χημικά στους πολίτες της χώρας του, πρέπει να τον αντιμετωπίσει μια Αμερική που είναι ικανή να τον αντιμετωπίσει και να τον αλλάξει? Υπάρχει ακόμα το ερώτημα αν τελικά η κυβερνητική πλευρά έχει κάνει χρήση και κατάχρηση χημικών ουσιών. Άρα δεν έχει ξεκαθαρίσει αυτό. Δεν έχει ξεκαθαρίσει αυτό. Ναι. Σε κάθε περίπτωση όμως θα πρέπει να δούμε τι ήταν αυτό που όθησε τις ΗΠΑ προς αυτή την αγοραλογία πολέμου, όπως την ονομάζω. Και αυτός ο επικοινωνιακός πόλεμος που ακούσαμε προηγουμένως είναι μέρος έτσι του παιχνιδιού. Τι είναι αυτό που την οδήγησε? Ακόμα και αν θα είναι χειρουργικά χτυπήματα, λέτε ότι είναι πόλεμος πάλι. Βεβαίως είναι πόλεμος. Ναι. Καταρχάς στείνεται ένα σκηνικό νέων αεροπορικών επιδρομών κατά βούληση. Και αυτό δημιουργεί και εκτιμένο μετά. Σε κάθε, θέλω να επιστρέψω σε αυτό που λέγα προηγουμένως. Η υποτιθέμενη επίθεση του Συριακού στρατού με χημικά αέρια έρχεται σε μια στιγμή που ο Άσαντ είχε αποκτήσει και πάλι το πλεονέκτημα στο εσωτερικό και βέβαια υπήρχε και μια πρωτοβουλία για συνέβραση της Ρωσίας και της Αμερικής και της Συρίας στη Γενέβη. Η λεγόμενη Γενέβη 2, μια διάσκεψη για τη Συρία, στην οποία, όπως καταλαβαίνετε, η Ρωσία προσερχόταν με κάποια πλεονεκτήματα. Έπειτα έρχεται σε μια εποχή που έχει γίνει η ανατροπή Μόρση στην Αίγυπτο, όπως και η ευρύτερη αποκαθήλωση των αδελφών μουσουλμάνων, που όλα αυτά σηματοδότησαν μια επαναπροσέγγιση, αν θέλετε, των ΗΠΑ στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Ξέρετε, όλα αυτά θυμίζουν σε πολλούς τηλεθεατές και σε εσάς και σε μένα όσα έχει αποτυπώσει σε εκείνους τους εκπληκτικούς πίνακες ζωγραφικής και ο Μποτιτσέλη στο χάρτη της κόλασης, όπως αργότερα και ο Γκόγια στον πόλεμο. Πρέπει να αποφύγουμε τέτοιου είδους σειράξεις, γιατί οι λύσεις έρχονται μόνο μέσα από πολιτικά
δρόμενα, δράσεις και πάνω απ' όλα πρέπει να μιλήσουμε για ειρήνη επιτέλους σε αυτό το σημείο του πλανήτη και όχι μόνο. Ευχαριστώ πολύ για την εδώ παρουσία σας. Να είστε καλά.